Θα ήθελα να καλημερίσω το πάνελ και όλους τους καλεσμένους. Είναι μεγάλη μου χαρά να βρίσκομαι σήμερα εδώ, σαν εκπρόσωπος της εταιρείας Stelmate. Είμαστε μια εταιρεία που ας πούμε ότι αντιπροσωπεύουμε τον κλάδο των εφαρμογών, είμαστε εφαρμοστές κατά βάση. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την ομάδα του IOCT και τον κύριο Ευρυπίδη Τσαούσολου προσωπικά για την τιμητική πρόσκληση. Το μότο της εταιρείας μας είναι «Coding is the art of protection» και όλος τυχαίος ή μη τυχαίος ταιριάζει και με την θεματολογία του φόρουμ και τον τίτλο. Νομίζουμε ότι το φόρουμ αυτό και αντίστοιχες εκδηλώσεις πρέπει να γίνουν θεσμός. Και πρέπει να γίνει θεσμός γιατί πρέπει ο δικός μας ο κλάδος να αντιμετωπιστεί πλέον ως μια ενιαία διακριτή οντότητα με την ανάλογη προβολή, αλλά σίγουρα και με τη θέση που τους αρμόζει μέσα στον κατασκευαστικό τομέα γενικότερα. Θεωρώ ότι στην παρούσα εκδήλωση μπορεί να υπάρξει μια όσμωση ιδεών και απόψεων από επαγγελματίες του κλάδου, καθώς και εταιρείες οι οποίες εξειδικεύονται στο συγκεκριμένο τομέα. Και θα προχωρήσω στην παρουσίασή μου επικεντρωμένος σαν εταιρεία εφαρμοστών σε μια πιο εφαρμοσμένη και πρακτική πλευρά των πραγμάτων, κάνοντας ένα case study ουσιαστικά για την εταιρεία μας. Στην αρχή μια μικρή παρουσίαση της Stelma. Η Stelma ιδρύθηκε το 1990, είμαστε CEO 33 ετών. Πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος είναι ο πατέρας μου, ο Λευτέρης ο Αμαντζής, ο οποίος είναι και ο ιδρυτής της εταιρείας. Η παρουσία της εταιρείας μας είναι σε 4 χώρες. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, η έδρα μας είναι στη Θεσσαλονίκη, στο κέντρο της Θεσσαλονίκης και οι τεχνικές μας εγκαταστάσεις βρίσκονται στο Ρεόκαστρο, σε ένα οικόπεδο 16 στρεμμάτων. Διατηρούμε υποκαταστήματα στην Αθήνα, στη Δυτική Μακεδονία, στη Γαλλία, στο Κουβέιτ. Στη Γαλλία έχουμε κάνει και θυγατρική. Και ο όμιλός μας περιλαμβάνει και εταιρείες και στο κομμάτι του real estate, αλλά και στο κομμάτι των ηλεκτρομηχανολογικών μελετών. Το αντικείμενο της εταιρείας, προετοιμασία επιφάνειας. Αμμοβολές, υδροβολές, βαφές, μηχανικός καθαρισμός, ψήγματοβολές, σόδοβολές, διάφορες διαδικασίες για να προετοιμάζουμε μια επιφάνεια σε σχέση με τις παραδοσιακές που γνωρίζουμε μέχρι τώρα. Βαφές, πάσης φύσεως βαφές, μεταλλικών επιφανειών, οικοδομικών. Εργασίες σε ύψος, με χρήση ειδικής ομάδας πιστοποιημένων αλπινιστών. Μονώσεις και θερμοπλαστική προστασία. Υπηρεσίες επιθεωρητή βαφών. Μέσα στο 2024 η εταιρεία μας θα έχει αισίως μια ομάδα 10 επιθεωρητών Frozio και Neis in-house και το κομμάτι των χημικών καθαρισμών και απολυμάνσεων, το οποίο ήταν ένα diversification της εταιρείας το τελευταίο χρονικό διάστημα. Έργα ορόσημα της εταιρείας, απλά για να έχετε μια εικόνα. Ήμασταν η εταιρεία που είχαμε βάψει στον πύργο του Άιφελ το 2009 έως 2011. Έχουμε την τιμή να λέμε ότι είμαστε η πρώτη και μοναδική μη γαλλική εταιρεία που έχουμε πάρει το έργο από το 1887 μέχρι και σήμερα. Ήταν η 19η καμπάνια βαφής. Τώρα, αυτή την περίοδο, στο ναυπηγείο του Σεν-Ναζέρ, στα δυτικά της Γαλλίας, βάφουμε το μεγαλύτερο υποκατασκευή κουρασγερόπλαιο του κόσμου για λογαριασμό της Royal Caribbean Cruises. Είναι το Utopia of the Seas, ένα πλωτό χωριό, αν με επιτρέπετε. Στο Κουβέιτ συμμετείχαμε το 2015 στο 2017 στην κατασκευή του μεγαλύτερου, ενός από τα μεγαλύτερα δηληστήρια στον κόσμο, του Fifth Refinery, εκτελώντας τις εργασίες προετοιμασίας επιφάνειας και βαφής για μια τοπική κατασκευαστική εταιρεία. Ο πύργος ψήξης, το Λεμαΐδα 5, η μεγαλύτερη μονάδα της ΔΕΗ, η πλέον νεοσύστατη, 180 μέτρα ύψος, 100.000 τετραγωνικά μέτρα βαφή, εσωτερικά και εξωτερικά, με χρήση suspended platforms, με καλάθια, όπως λέμε εμείς στο αντικείμενό μας. Και τέλος αναφέρω και το κομμάτι και το έργο του πυρηνικού υποβρυχίου Le Terrible, του πλέον σύγχρονου πυρηνικού υποβρυχίου του Γαλλικού Πολεμικού Ναυτικού, για λογαριασμό της Naval Group στο ναυπηγείο της Βρέστης. Κάποια στοιχεία της εταιρείας μας, ουσιαστικά από την περίοδο του COVID και μετά η εταιρεία έχει υπερδιπλασιάσει τις πωλήσεις της. Είμαστε εταιρεία εξειδικευμένη φυσικά, δεν είμαστε μια κατασκευαστική για να έχουμε τεράστιους τζίρους. Αυτό το οποίο θα ήθελα να σταθώ είναι κυρίως το κομμάτι, η κόκκινη γραμμή. Εντός του 2023 πλέον έχουμε ξεπεράσει το ποσοστό 70% σε εξωστρέφεια, σε εξαγωγές. Η εταιρεία μας, κατά κύριο λόγο, στηρίζεται στα έργα του εξωτερικού. Παραμένουμε όμως ενεργοί και εντός Ελλάδας. Αντίστοιχα και οι αιτήσεις μονάδας εργασίας, η απασχόληση του προσωπικού, ξεκινώντας από τα 98 άτομα το 2020, είμαστε αισίως στα 175 το 2023.
Τώρα, πώς χτίζουμε ένα diverse and skilled workforce, όπως λέμε, ένα προσωπικό το οποίο να είναι πιστοποιημένο, καταρτισμένο και να είναι και διαφοροποιημένο. Ουσιαστικά, οι διαδικασίες και οι τεχνικές ενσωμάτωσης που ακολουθούμε στην εταιρεία μας είναι ότι έχουμε ευελιξία στην προσέλκυση εργαζομένων. Θέτουμε κύριο κριτήριο όχι μόνο την κατάρτιση, αλλά θέτουμε ως κύριο κριτήριο πλέον και την όρεξη για δουλειά, τη δίψα για εργασία. Εκτιμάται αυτό πολύ εντός της εταιρείας μας. Από την αρχή που θα ενταχθεί κάποιος στην εταιρεία μας να κατανοήσει την εταιρική μας δομή, ώστε να μπορεί να διακρίνει και τις δυνατότητες ανέλυξης και εξέλιξης μέσα στην εταιρεία. Η εφαρμογή της δοκιμαστικής περίοδου, μικρότερη από αυτή που ορίζει ο νόμος, η οποία στο τέλος και στο πέρας της συνοδεύεται πάντα από οικονομικά κίνητρα για τα διοικητικά στελέχη της εταιρείας. Όσον αφορά το εργατοτεχνικό δυναμικό, που είναι και το μεγαλύτερο τμήμα του προσωπικού μας, γίνεται αξιολόγηση και αξιοποίηση από την αρχή των ικανοτήτων του. Να το πω απλά, όταν έρθει ένας εργάτης ανειδίκευτος και δούμε ότι το χέρι του πιάνει και μπορεί να βάψει, ας πούμε, με ένα ρόλο και ένα πινέλο, τον μεταθέτουμε σε μια ομάδα η οποία θα κάνει τα stripe code, τα τσεκαρίσματα, μην σας μπλέξουμε με τεχνικές λεπτομέρειες, τα κοψίματα, όπως λέμε, στις οικοδομικές βαφές. Αλλά σε κάθε περίπτωση εκτιμάται και αποτιμάται αυτό κατά τη διάρκεια της εργασίας του από την αρχή. Επενδύουμε, είναι στρατηγική της εταιρείας ανέκαθεν, σε συνεχείς εκπαιδεύσεις, αλλά και επιστοποιήσεις, και αυτές συνοδεύονται πάντα με οικονομικά κίνητρα, γιατί καλό είναι η πιστοποίηση, καλές είναι οι γνώσεις, αλλά καλό είναι να υπάρχει και ένα αντίκτυπο. Μεριμνούμε για να τοποθετήσουμε σε κέρυες θέσεις, όπως είναι διευθυντές τμήματων, όπως είναι προϊστάμενοι, όπως είναι ακόμα και εργοδηγοί. Γιατί οι εργοδηγοί στη δική μας τη δουλειά μπορεί να έχουν από κάτω τους 20 και 30 άτομα να επιβλέψουν, να έχουν εκτός από hard skills, να έχουν και soft skills. Πάλι θα πω, είναι καλό να είναι κάποιος καταρτισμένος, είναι καλό κάποιος να είναι παραγωγικός, να είναι εργατικός, αλλά είναι εξίσου σημαντικό να έχει συναισθηματική νοημοσύνη υψηλή, να έχει αντίληψη, να έχει καλά επικοινωνιακά χαρακτηριστικά. Τέλος, όσο αφορά το κομμάτι του diversity και diversification, αναπτύσσουμε δεξιότητες στο προσωπικό μας σε διαφορετικούς τομείς. Φροντίζουμε να εναλλάσσονται σε τομείς εντός της εταιρείας, αλλά έχουμε και τη δυνατότητα να μπορούμε να τους εναλλάσσουμε και σε διαφορετικές χώρες. Οπότε έχουν και διαφορετικές παραστάσεις εκτός από το εσωτερικό. Diverse workforce, μία πίτα, μία αποτύπωση, ουσιαστικά πλέον περισσότερο από το εντύπωση της εταιρείας μας προέρχεται από χώρες εκτός Ελλάδος, είτε Ευρωπαϊκής Ένωσης είτε εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η παρουσία των γυναικών στην εταιρεία μας, όσο αφορά το διοικητικό προσωπικό, έχει ξεπεράσει το 40%. Εκτιμώ ότι θα υπάρξει ένα balance μέσα στα επόμενα 1 με 2 χρόνια. Και τώρα, όσο αφορά το κομμάτι του τεχνικού δυναμικού, είναι οι ειδικότητες της εταιρείας μας. Δεν θα τις πω ονομαστικά, τις βλέπετε. Ουσιαστικά, σήμερα που μιλάμε, ένα ποσοστό άνω του 50% της εταιρείας μας έχει τη δυνατότητα και τη γνώση και τη δεξιότητα να απασχολείται σε 2 διαφορετικές ειδικότητες. Και όταν λέμε ειδικότητες, δεν εννοούμε μόνο τον παραδοσιακό που λέμε εμείς στο δικό μας το αντικείμενο αμμοβολιστή βαφέα, κάποιος ο οποίος κάνει 2 δουλειές, όσο αφορά το κομμάτι της τεχνικής, αλλά όσο αφορά και το κομμάτι να συνδυάσουμε την τεχνική του με δεξιότητες στο κομμάτι της ασφάλειας. Παραδείγματος χάρη, εναερίτης βαφέας. Ένας άνθρωπος ο οποίος γνωρίζει καλά να βάφει, αλλά ένας άνθρωπος ο οποίος είναι άνετος και δεν έχει πρόβλημα να εργαστεί και σε ύψος, και σε ύψη 100, 200, 300 μέτρα, όπως ήταν ο πύργος του Άιφελ. Αυτό του δίνει ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα και του ίδιου και φυσικά συνοδεύεται και από ανάλογα οικονομικά κίνητρα. Τώρα, όσον αφορά την κατάρτιση του προσωπικού, με διάφορα κέντρα εκπαίδευσης, με διάφορους φορείς, νομίζω και το IOCT έχει ένα πολύ ωραίο course επιστοποίησης βαφέων. Όσον αφορά το διοικητικό μας προσωπικό, τώρα πρώτα θα πω ότι παραδείγματος χάρη το τμήμα προμηθειών της εταιρείας και το τμήμα προσφορών και συμβάσεων μαζί, jointly, κάνανε πρόσφατα ένα σεμινάριο στη διοίκηση προμηθειών και συμβάσεων. Το τμήμα διοικητικών υπηρεσιών συμμετείχαν στο 10ο συνέδριο βοηθών διοίκησης. Αντίστοιχα, το λογιστήριο της εταιρείας, μέσα από την επένδυσή μας σε νέο λογιστικό πρόγραμμα, εκπαιδεύονται, πιστοποιούνται από τον φορέα ο οποίος εμπορεύεται το πρόγραμμα, οι αποθηκάροι της εταιρείας, με τις ανάλογες άδειες φυσικά για οδήγηση Clark, για το νέο ERP το οποίο έχουμε αγοράσει. Το τμήμα ποιότητας, πολύ βασικό, όπως προείπα, πιστοποιημένοι επιθεωρητές βαφών, κατά Φρόζιο, νορβηγικός φορέας, κατά ΑΚΠΑ, γαλλικός φορέας. Θα αναφερθώ λίγο μετά και στους εφαρμοστές σε αυτό το κομμάτι. Και κατά EMPP, είναι το πρώην NACE για τους γνωρίζοντες. Τέλος, οι project managers της εταιρείας, πιστοποίηση κατά PMP και Lean Six Sigma. Τώρα, στο εργατοτεχνικό προσωπικό, υγιεινή και ασφάλεια. Νούμερο 1 προτεραιότητα για την εταιρεία μας. Πολύ βασικό.
εργασίες σε ύψος, όπως προείπα, ανεξάρτητος φορέας του εξωτερικού έρχεται και πιστοποιεί τους εναερίτες μας, εργασίες σε περιβάλλον ηλεκτρικής τάσης, υποχρεωτικό στη γαλλική αγορά. Δεν μπορείς να δουλέψεις σε οποιοδήποτε περιβάλλον αν δεν γνωρίζεις πώς πρέπει να συμπεριφερθείς σε περιβάλλον ηλεκτρικής τάσης. Σεμινάρια πρώτων βοηθειών, κάρπα. Μπορούμε να σώσουμε έναν συνάδελφο κάποια στιγμή από αυτό. Είναι μια καλή μόδα, αν μου επιτρέπετε, η οποία υπάρχει το τελευταίο διάστημα στις εταιρείες. Πιστοποίηση εφαρμογής δυσοκοινωνικών χρωμάτων είναι μια διαδικασία η οποία πιθανόν δεν ξέρω αν θα αναφερθεί σήμερα. Είναι πολύ σημαντική. Έχει ψηφιστεί από τον Αύγουστο και πιστοποιήθηκε προσωπικό της εταιρείας μας, που σημαίνει ότι με τη σειρά του θα εκπαιδεύσει τους εφαρμοστές να χρησιμοποιούν τα χρώματα με τέτοιο τρόπο, ώστε να αποφεύγεται η επαφή με συγκεκριμένες χημικές ενώσεις. Υδροβολιστές. Έχουμε μηχανές υδροβολής που φτάνουν μέχρι τα 3.000 μπαρ, πολύ υψηλές πιέσεις. Δεν μπορεί να τις χειριστεί ο καθένας, είναι επικίνδυνες. Πρέπει να υπάρχει ειδική πιστοποίηση από αμερικάνικο φορέα. Το τρέχω λίγο γρήγορα, γιατί βλέπω ότι στον χρόνο έχω ξεφύγει. Ποιότητα, πολύ σημαντικό. Πέρα από την κομμάτι της πιστοποίησης του προσωπικού και της επίτευξης μιας καλής ποιότητας, θέλουμε να έχουμε και εξοικονόμηση χρώματος. Εντάσσουμε πιστοποιήσεις και εκπαιδεύσεις σε state-of-the-art μηχανήματα τα οποία εισάγουμε από το εξωτερικό, κυρίως από τη Γαλλία, προκειμένου και εμείς να μειώσουμε το ενεργειακό μας αποτύπωμα. Αν μου επιτρέπετε μισό λεπτάκι, θα αναφερθώ στην πρώτη κατηγορία, στους αμοβολιστές και βαφείς. Στη γαλλική αγορά, το δικό μας το αντικείμενο, και το μοιράζομαι μαζί σας, δεν μπορεί κάποιος να εκτελέσει την εργασία του βαφέα αν δεν έχει πιστοποιηθεί από ανεξάρτητο γαλλικό φορέα. Υπάρχουν επιστοποιήσεις διαφορετικές ως προς το κομμάτι της προετοιμασίας επιφάνειας, διαφορετική εκπαίδευση και πιστοποίηση ο αμοβολιστής, διαφορετική ο υδροβολιστής, διαφορετική αυτός που κάνει μηχανικό καθαρισμό με χειρονακτικά μέσα, αντίστοιχα και στη βαφή, διαφορετική επιστοποίηση αυτός που βάφει με ρολό πινέλο, όπως ήταν οι εναερίτες στον πύργο του Άιφελ, διαφορετική επιστοποίηση αυτός που βάφει με αντλία βαφής, όπως βάφουμε τα περισσότερα έργα μας, διαφορετική επιστοποίηση αυτός ο οποίος κάνει παραδείγματος χάρη επιμετάλλωση. Και αντίστοιχα, level 1 αυτός ο οποίος είναι ο απλός εφαρμοστής, level 2 ο εργοδηγός. Κλείνοντας, τελευταία διαφάνεια, αυτά όλα που κάνουμε, τα κάνουμε για κάποιο λόγο. Στόχους που έχουμε επιτεύξει στην εταιρεία μας. Βάσει μετρήσεων, τα τελευταία 2 χρόνια έχουμε αναγνωρίσει μία αύξηση της παραγωγικότητας άνω του 10% από όλες αυτές τις εκπαιδεύσεις και επιστοποιήσεις και το diversification της εταιρείας. Έχουμε επιτύχει να βελτιώσουμε την επικοινωνία τόσο των εργοταξίων όσο και μεταξύ των τμήματων της εταιρείας. Υπάρχει αύξηση της ταχύτητας και της ακρίβειας στη λήψη αποφάσεων σε θέματα ασφάλειας, σε θέματα ποιότητας, αλλά ακόμα και σε θέματα με οικονομικό αντίκτυπο και εμπορικό, χωρίς να χρειάζεται να παρέμβει κάθε φορά η διοίκηση της εταιρείας. Αυτά όλα γίνονται για να συμπληρώσουν ένα παζλ βελτίωσης συνθηκών εργασίας και να γίνει το περιβάλλον της εταιρείας μας πιο ελκυστικό, καθότι υπάρχει πολύ μεγάλος ανταγωνισμός. Και τέλος, ευελιξία και προσαρμοστικότητα, επέκταση δεξιοτήτων, σημαίνει ουσιαστικά ότι υπάρχει μέσα στην εταιρεία μας μια κουλτούρα ευκολότερης προσαρμογής και σε περιπτώσεις που υπάρχουν έργα εντάσσεως εργασίας ή με συνθήκες οι οποίες ποικίλουν, το προσωπικό μας ανταποκρίνεται πολύ καλύτερα. Όλα αυτά καταλήγουν ουσιαστικά σε μείωση κόστους, αύξηση της ανταγωνιστικότητας και μείωση του ενεργειακού αποτυπώματος της εταιρείας. Το έτρεξα όσο μπορούσα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Είμαι στη διάθεσή σας για ερωτήσεις.